Καλημέρα, καλημέρα! Σήμερα μαθαίνουμε ελληνικά από την Έδεσσα. Καλώς ήρθες στην Έδεσσα, στην πόλη με τους 12 καταράκτες. Η Έδεσσα βρίσκεται επίσης στην Μακεδονία και πιο συγκεκριμένα στη κεντρική Μακεδονία. Είναι κοντά στη Θεσσαλονίκη και κάναμε περίπου 1 ώρα και 20 λεπτά για να φτάσουμε. Κάτι που μπορείς να δεις στην Έδεσσα είναι αυτοί οι καταράκτες. Εδώ πάνω έχει ένα πάρκο και είναι γεμάτο τουρίστες, παιδιά. Θα ξεκινήσουμε τη βόλτα μας από αυτό το πάρκο. Είναι το πάρκο των καταρακτών. Από κάτω είναι οι καταράκτες. Τι όμορφο πάρκο! Γεμάτο μικρούς καταράκτες, λιμνούλες, νερά, λουλούδια. Πολύ όμορφο. Πίσω μου έχει ένα μεγάλο δέντρο, νομίζω το λένε πλάτανο, και στη μέση έχει μία τρύπα. Αυτή τη τρύπα στο δέντρο τη λέμε κουφάλα. Θα προσπαθήσω να μπω μέσα. Αχ, ευτυχώς τώρα βγήκε ο ήλιος. Γιατί μόλις ήρθαμε, μόλις παρκάραμε, άρχισε να βρέχει. Αλλά τώρα είναι ωραία. Από εδώ κατεβαίνει ο μεγάλος καταράκτης κάτω. Και αυτό είναι το υπαίθριο μουσείο του νερού της Έδεσσας. Είναι ακριβώς δίπλα στους καταράκτες. Στο μουσείο του νερού είδαμε παλιούς ξύλινους νερόμυλους και περπατήσαμε σε πλακόστρωτα δρομάκια. Παλιά μηχανήματα για τον κύκλο του νερού. Πω, χοντρό ξύλο. Και τώρα πάμε στην παλιά πόλη της Έδεσσας που λέγεται Βαρόσι. Ωραία είναι εδώ, διαφορετικά. Τα σπίτια είναι πιο παλιά. Μ' αρέσουν αυτά τα μικρά στενά δρομάκια. Θυμίζουν Ελλάδα. Μέσα στη συνοικία Βαρόσι είδαμε πολλές εκκλησίες, άλλες παλιές και άλλες πιο σύγχρονες, πιο καινούριες. Αυτό είναι ένα γαϊδουράκι που παλιά ήταν το αυτοκίνητο των Ελλήνων. Αυτός είναι ο αγρότης και αυτό το γλυπτό είναι αφιερωμένο στους Έλληνες αγρότες. Μετά το Βαρόσι πηγαίνουμε προς Ψηλό Βράχο. Όλη η κοιλάδα πίσω μου. Κουραστήκαμε λίγο, οπότε ήρθαμε σε ένα καφέ που λέγεται Ψηλός Βράχος. Έχει ωραία θέα. Θα πιούμε ένα καφεδάκι και να ξεκουραστούμε λίγο. Wow! Η θέα από τον Ψηλό Βράχο είναι πραγματικά υπέροχη και έτσι απόλαυσα έναν χυμό.
Είναι ήσυχα εδώ, αλλά έχει την καλύτερη θέα της Έδεσσας. Κάτω από τον ψηλό βράχο και μέσα στη κοιλάδα βρίσκεται η αρχαία πόλη της Έδεσσας, ο αρχαιολογικός χώρος του Λόγκου, όπως λέγεται. Τα ευρήματα αυτά δείχνουν την καθημερινότητα στα αρχαία χρόνια. Ήπιαμε το χυμό μας και συνεχίζουμε τη βόλτα μας. Έχω όμως ένα κακό νέο, πάλι ψυχαλίζει. Δεν πειράζει, δεν είμαστε από ζάχαρη. Και εδώ είναι το πάρκο των ερωτευμένων. Φαντάζομαι ότι το λένε έτσι επειδή έρχονται ζευγαράκια και βλέπουν τη θέα. Απέναντι βλέπω χιονισμένα βουνά. Και ήρθε η ώρα να δούμε τον μεγάλο καταράκτη της Έδεσσας. Θα δούμε επίσης και ένα σπήλαιο που βρίσκεται ακριβώς από κάτω του. Είμαστε πάλι στο σημείο από όπου ξεκινήσαμε, θυμάσαι, το πάρκο των καταρακτών και είμαστε έτοιμοι να πάμε στον μεγάλο καταράκτη, επιτέλους. Πάμε να τον δούμε. Ωραία, κατεβαίνουμε κι άλλο και πάμε να το δούμε από πίσω. Είναι πολύ στενά. Και βράδιασε. Πάμε να κάνουμε μία βόλτα εδώ στον πεζόδρομο. Έχει παιχνίδια, έχει εστιατόρια, ταβέρνες, καφέ και τώρα έχει περισσότερο κόσμο στην πόλη, Σάββατο βράδυ. Στο τελευταίο μου βίντεο στη Βεργίνα, πραγματικά τα σχόλιά σας ήταν πάρα πολλά. Ήρθαν σχόλια από Αυστραλία μέχρι Βραζιλία και Παταγωνία. Γι' αυτό θέλω να σας στείλω ιδιαίτερους χαιρετισμούς και αγάπη που ζείτε τόσο μακριά, αλλά αγαπάτε τόσο πολύ την Ελλάδα και την ελληνική γλώσσα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Πολλοί με ρωτάτε για τα τραγούδια στο βίντεο, αλλά και γενικά για τα τραγούδια που χρησιμοποιούμε στα βίντεο μας. Θέλω να σας πω ότι αυτά τα τραγούδια τα φτιάχνουμε εμείς με τεχνητή νοημοσύνη, αποκλειστικά και μόνο για τα βίντεο του Do You Speak Greek. Γι' αυτό έχουμε κάνει ένα δεύτερο κανάλι, το Do You Dance Greek, που ανεβάζουμε όλα μας τα τραγούδια εκεί. Τα βάζω πάντα στο κουτί της περιγραφής, αλλά αν θέλεις μπορείς να κάνεις εγγραφή και στο Do You Dance Greek.
Χάρηκα πολύ που διάβασα τα σχόλια του Lad TY, του Inhemar, της Gabrielle, της Selen, γιατί φαίνεται ότι καταλαβαίνετε τη μέθοδό μου. Εμένα αυτό που με ενδιαφέρει περισσότερο φτιάχνοντας αυτά τα βίντεο είναι να σας δείξω τις καλύτερες εικόνες από την Ελλάδα για να σας ξυπνήσω κάτι μέσα σας, ώστε να συνεχίσετε να μαθαίνετε ελληνικά. Και τέλος, θέλω να πω ένα τεράστιο ευχαριστώ στους μαθητές μας από το Small Talk in Greek Program, σε όλους τους supporters μας στο Ko-fi και σε όλα τα μέλη του καναλιού μας. Και σε εσάς που γράφετε πάντα σχόλια σε κάθε βίντεό μου. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Άρχισε πάλι να βρέχει, οπότε ήρθε η ώρα να φύγουμε. Αν σου άρεσε αυτό το βίντεο, κάνε μας ένα like και γράψε ένα σχόλιο. Έστω μία καρδούλα, μας βοηθάνε πάρα πολύ τα σχόλιά σου. Επίσης, κάνε εγγραφή για να βλέπεις καινούρια μαθήματα κάθε Δευτέρα. Ευχαριστώ πάρα πολύ που είδες αυτό το βίντεο. Φεύγουμε, φιλάκια, γεια! Δεν ζυγωνεί. Ο καταρράκτης χώρος του νερού μας θυμίζει πως λαζούμε παντού. Να πέφτουμε κάτω, μα να σηκωθούμε και μέσα από το χάος να ξαναβρούμε. Ο καταρράκτης χώρος του νερού μας θυμίζει πως να ζούμε παντού. Να πέφτουμε κάτω, μα να σηκωθούμε και μέσα από το χάος να ξαναβρούμε. Η πέτρα που σπάει δεν λέει γιατί, η φύση γελάει σαν μικρό παιδί. Σταγόνες ενώνονται σαν εραστές κι ο χρόνος κυλάει χωρίς ενοχές. Ακού το βουητό σαν να μιλά, μια ιστορία που κανείς δεν ζητά. Μα όποιος τολμήσει να την αφογκραστεί, θα μάθει τι σημαίνει να ζει. Ο